Γεια σας παιδιά και ξανά με την Ευαγγελία της Ελπίδας. Σήμερα θα παίξω εγώ με τον αδελφό μου Minecraft και θα το βλέπετε κι εσείς. Εγώ δεν χρειάζεται, ναι. Κάποιοι στο YouTube με ζήτησαν να κάνω κάτι με τον αδελφό μου και σήμερα θα κάνω με τον Γιώργο της Ελπίδας. Για να μικρύνω λίγο πιο... Ωραία, θα μπούμε σε έναν κόσμο που δεν έχω εξερευνήσει και θέλω να το εξερευνήσω μαζί με τον αδελφό μου. Σταμάτα το λίγο. Αυτό χρειάζεται λίγο ρυθμό. Μπήκε ο αδελφός μου. Okay. Πού είσαι? Πώς μπορεί να φαίνεται? Δικό μου σκηνή δεν θα φαίνεται. Μπορείς να το κάνεις να φαίνεται. Το ξέρω. Πού είσαι? Παιδιά, δεν τον βρίσκω. Εγώ βρήκα το χωριό. Χωριό. Ναι. Δεν μπορούν να δουν τώρα το Minecraft, μόνο εσένα βλέπουν. Ναι, όχι το Minecraft. Με villager και ένα ροζ σπίτι. Όχι, ένα άσπρο. Α, ξέρω που είσαι. Σε βλέπω. Κάνει ερωτήσεις στους αδελφούς μου, ρε παιδιά. Πού είσαι? Πού είσαι? Είμαι από πίσω. Όχι. Δεν σε βλέπω. Μες στο σπίτι. Σε αυτό εδώ. Α, σε αυτό. Έρχομαι να σε βοηθήσω να σπάσω. Όχι, όχι, σπάσω. Πάμε! Κάναμε να βλέπω. Ναι. Εσένα. Παιδιά, είναι αυτό το σκηνή του αδελφού μου. Άντε, πάμε. Παιδιά, πάντα δεν έχει κάτι το σημαντικό. Γιώργο, μην ανεβείς. Δεν έχει κάτι σημαντικό. Δεν θα μιλήσεις. Ποιο πανέλες να έχει? Ναι. Τίποτα. Πήγες πιο πάνω. Πότε. Έχει και πιο πάνω. Γιατί τα σπάς όλα, ρε. Άντε, θα σπάσω. Άντε, παιδιά. Ξανά. Πάμε ένα ζόμπι. Τρέχω. Εγώ εσύ? Όχι. Εγώ δεν είμαι ζόμπι. Αλλά μπορεί να γίνει ζόμπι. Πώς θέλεις και έρχεσαι τόσο γρήγορα? Από ό,τι βλέπετε είναι με ζωές. Και νομίζω πεινάω. Κοίτα, έχει φαγητό. Έχεις φαγητό. Δεν μπορώ να κάνω τα πράγματα. Ποια πράγματα? Αυτά που είναι σπασμένα. Τι είναι κάτι σπασμένο? Τα πήρα. Δεν είναι κάτι σπασμένο. Είναι αυτό που κρατάω το σπασμένο. Έχεις μπόλικα. Διαρροή καυτερίου. Τι εννοείς? Διαρροή νερού. Αντίο! Έπεσες κάτω. Ναι. Κόλλησε το κινητό μου, γιατί δεν μπορούσα να το εδώ πάνω.
Yeah. Δεν ξέρω. Παιδιά, αδελφός μου είναι μαύρος. Είσαι μαύρος. Πάνω κάτω θα μας σκοτώσεις όλους. Κρυφτείτε από το λόρφο τσαλέπιδι. Είναι τράπεζα. Ήρθα να πληρώσω την ΔΕΗ. Τα χρέη του σπιτιού μου που δεν έχουν βρει καν. Νομίζω βρήκα μαγαζάκι. Είναι πλουτούρι. Πεινάω, σε έχει κάτι κουτό. Δεν βρίσκω να φάω. Νομίζω βρήκα. Εδώ έχει τα πόδια του και εδώ έχει. Παιδιά, νομίζω ξέρω τι είναι. Είναι το πάρκο του Μίκη. Εδώ δεν έχει. Εδώ χόρεψε η τέτοια. Με το τέρας. Η πεντάμορφη και το τέρας. Αλλά θα μπούμε εκεί. Μέσα εκεί, παιδιά, μπορεί να συναντήσουμε την πεντάμορφη ή το τέρας. Σε φωτογραφία όμως. Πίτι, πω, αρουέλα. Είναι ενδιαφέρον. Παιδιά, θα εξερευνήσω αυτό και θα τελειώσω το βίντεο. Παιδιά, πεινάω, βλέπετε, πεινάω. Παιδιά, κοιτάξτε! Τέλειο! Είναι so cute! Μπορεί και να μην είναι so cute, αλλά είναι τέλειο! Πρώτη φορά στην ιστορία. Κοιτάξτε! Είναι τέλειο Minecraft! Συγγνώμη, αλλά πρέπει να μπω. Νομίζω δεν έχω κάτι. Εδώ τι να βάλω. Βρήκα. Σόκο. Παιδιά. Κοιτάξτε. Εδώ έχουμε τον Ντόναλντ και εδώ την Ερέλα. Δεν μόνο να τους λέω. Παιδιά, το μεγαλύτερο πονάω. Πάμε να ανέβουμε. Έχουμε ακόμα. Παιδιά, έχουμε αυτό το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Γεια σας! Τα λέμε την επόμενη φορά με ένα καλύτερο βίντεο.